την ενοχή σου. Σε δέχομαι όπως είσαι. Και σου λέω ότι σε έχω ήδη συγχωρέσει. Άφησε με, παιδί μου, να σου πω ότι κανένας άνθρωπος δεν έχει μεγαλύτερη αγάπη για σένα από τη δική μου. Ήψε τα μάτια σου σε μένα και δες ποιος σε παρακαλεί. Εγώ είμαι ο Ιησούς, ο σωτήρας σου. Παρέχομαι σήμερα σε σένα, μιλώντας μέσα από το στόμα, ακόμα και στο πιο ασήμαντο ανάμεσά σας. Δεν είναι προσωπολίτης ο Θεός. Έχουμε ξυπόρυτος και σαν ζητιάνος. Για να σου γυρέψω μια ανταπόδοση αγάπης. Γυρεύω την καρδιά σου. Μη με την αργιάσει. Νύχτα και μέρα σε από τα χέρια μου, πότε θα έρθει σε μένα. Πότε θα ακούσω την ανταπόκρισή σου, θα βρω άραγε μία απάντηση μέσα σε αυτή τη ρημιά, παιδί μου. Για σένα η δημιουργία. Είμαι ο Άγιος σας, αλλά η εποχή σας με ξανασταυρώσει. Είμαι αυτός που σας αγαπάει πολύ και όμως είμαι αυτός που δέχεται ανελαίωτο μαστίγωμα από την αδιαφορία της εποχής. Είμαι το φως του κόσμου που έρχεται σε αυτή την εποχή, στη σκοτεινή εποχή να σας δώσει το φως της ζωής. Έχετε την ειρήνη, παιδιά μου. Σας προσφέρω την ειρήνη μου. Σας προσφέρω το δώρο της αγάπης μου. Ελάτε σε μένα όπως είστε. Μην περιμένετε να γίνετε άγιοι για να έρθετε κοντά μου. Ελάτε σε μένα όπως είστε. Μην φοβάστε. Είμαι ο Πάναστροφος πατέρας σας. Πώς μπορούν μερικοί από εσάς να αμφιβάλλουν για την αγάπη μου. Πλησιάστε όλοι εσείς που περιπλανιέστε ακόμα σε αυτή την ερμηνεία. Ελάτε σε μένα αγνοί και καθαροί. Αφήστε με να χαρώ μέσα σας.